Γεια και χαρά, είμαι ο Βασίλης και σήμερα θα μιλήσουμε για βλάβη P011 σε το Toyota Yaris P10. Και εκεί που πηγαίναμε βολτίζα με την οικογένεια, το αυτοκίνητο έλειξε στο ρελαντί. Λίγες μέρες όμως πριν από αυτό το συμβάν, το αυτοκίνητο είχε αρχίσει να ανεβάζει από μόνο του στροφές, ένα πρόβλημα που στην αρχή δεν φάνηκε να είναι σοβαρό, οπότε και δεν δώσαμε την απαραίτητη σημασία. Για να μην χρονοτριβούμε πρόχοντας προς το συνεργείο, καλέσαμε την οδική βοήθεια. Έρχεται η γνωστή οδική βοήθεια και πάμε οικογενειακό στο συνεργείο για να γίνει ένας έλεγχος σε διαγνωστικό εργαλείο. Ξεκινάνε τον έλεγχο και βρίσκουν τη βλάβη P011. Απόδοση ηλεκτρομαγνητικής βαλβίδας χρονισμού. Για την περαιτέρω διαδικασία διάγνωσης της βλάβης θα έπρεπε να γίνουν κάποιες κινήσεις. Βάλαμε λοιπόν μπροστά το κινητήρα και έγινε ενεργοποίηση της βαλβίδας. Η βαλβίδα ακούστηκε ότι λειτουργεί μια χαρά, κάνοντας το γνωστό κλικ-κλικ. Αλλά οι στροφές άρχισαν να ανεβοκατεβαίνουν, μετά να κρατηθούν κοντά στις 3.000. Έγινε λοιπόν ένας πιο σχολαστικός έλεγχος στις παραμέτρους του διαγνωστικού, με αναμένο το κινητήρα και στροφάροντας, δηλαδή πατώντας τον γκάζι. Σκηνοθέτικο λάθος και το έριξες, Στροφάροντας λοιπόν, είδαμε ότι η τιμή της βαλβίδας ρύθμισης και κεντροφόρου εισαγωγής μένει κολλημένη. Βγάλαμε τη βαλβίδα για να την αντικαταστήσουμε και παρατηρήσαμε πάνω της ίχνη από λάσπη λαδιού. Πριν τοποθετήσουμε λοιπόν την καινούργια βαλβίδα, κάναμε έλεγχο στα λάδια, όπου και διαπιστώσαμε ότι είχαν μορφή λάσπης. Επόμενο στάδιο ήταν να μας γίνει η σχετική ανάκριση από το συνεργείο και μετά από τη σχετική ανάκριση, το συμπέρασμα ήταν ότι στις προηγούμενες αλλαγές λαδιών δεν είχε γίνει σωστά η διαδικασία με τη φυσική ροή αποστράγγισης, αλλά από την τάπα του κάρτερ με αναρρόφηση. Πραγματοποιήθηκαν τότε δύο αλλαγές λαδιών, η πρώτη για να γίνει καθαρισμός flashing όπως το λένε στην καθομιλουμένη και η άλλη κανονική αλλαγή με αντικατάσταση φίλτρου λαδιού σύμφωνα πάντα με τις προδιαγραφές του κατασκευαστή. Επίσης έγινε έλεγχος χρονισμού κινητήρα και καδένας για τυχόν αστοχίες. Μετά από τις παραπάνω ενέργειες συνδεθήκαμε εκ νέου με το διαγνωστικό εργαλείο με τοποθετημένη την παλιά βαλβίδα για να σβήσουμε τη βλάβη. Μετά από λίγη ώρα δοκιμή στον δρόμο ενεργοποιήθηκε πάλι η ηλεκτρονία κινητήρα. Το αυτοκίνητο επέστρεψε στο συνεργείο, μπήκε πάλι το διαγνωστικό εργαλείο και βρέθηκε πάλι καταγεγραμμένη η βλάβη P011. Ελέγχοντας λοιπόν πιο προσεκτικά τις παραμέτρους στο διαγνωστικό και στροφάροντας ξανά το κινητήρα, διαπιστώσαμε ότι η τιμή της βαλβίδας ρύθμισης και κεντροφόρου μένει κολλημένη. Πήγαμε στα ανταλλακτικά, πήραμε μια καινούργια βαλβίδα, την αντικαταστήσαμε και η βλάβη έσκησε. Το πρόβλημα αντιμετωπίστηκε επιτυχώς. Συνοπτικά, να τονίσουμε ότι για τη συγκεκριμένη βλάβη μπορεί να ευθύνεται είτε η ίδια η βαλβίδα, είτε η κακή ποιότητα των λαδιών, των οποίων τα κατάλοιπα μπορούν να προκαλέσουν την κακή της λειτουργία και την καταστροφή της. Κάνε subscribe στο κανάλι μας, τάξε το κουδουνάκι για να ειδοποιήσετε για τα νέα μας βίντεο και γράψε μας τα σχόλιά σου. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο.